Αλλά δεν το βλέπω να πάει για μας. Μέσα πάει ρε, πλάκα κάνεις πελώνει. Έχει ανέβει YouTube αυτό. Η πρώτη Νταλή Καστρέλη, παιδιά. Δεν είναι η πρώτη. Ας πούμε ότι είναι η πρώτη. Όχι, μία από τις αλίκες που του πήγε μέσα. Πάει μέσα αυτός, έτσι. Όχι, είμαστε κλώσεις. Πρέπει να πάμε λίγο πιο μπροστά για να περάσει ο ήλιος και το άλλο καμιόνι. Εντάξει, κάτσε να μπει και φύγαμε. Όχι, για σένα για να πάρει. Μετά εγώ θα κάνω βόλτες εδώ πολύ σήμερα. Μα και εγώ δεν θα είναι τώρα, και το λέω για σένα για να... Φύγε από τη μέση, ρε. Πάμε πιο μπροστά, πάμε. Αυτά είναι ρε. Πάει αυτός.